Γεια σας, Βένι Μηδένετζερα. Σήμερα άλλο ένα βίντεο Multicraft. Την προηγούμενη φορά σας άρεσε πάρα πολύ, είχα δει. Και σήμερα δεν θα παίξουμε απλά Multicraft, θα σας δώσω κάποια tips για να μπορείτε να επιβιώσετε όπου και αν είστε. Λοιπόν, για να επιβιώσετε αρχικά χρειαζόσαστε φαΐ. Θα πάρουμε μετά φαΐ. Σήμερα θα σπάσουμε, θα σας μάθω πώς γίνονται τα όπλα, οι φούρνοι, το coal χωρίς το coal. Και θα σας δείξω πολλά άλλα πράγματα από τα οποία ξέρω. Δεν θα σας δείξω κάτι το οποίο δεν ξέρω και δεν είμαι σίγουρος αν θα πετύχουν αυτά που θα κάνω. Δεν τα έχω δοκιμάσει, αλλά είμαι σίγουρος ότι κάτι θα γίνει. Λοιπόν, αρχικά τώρα εμείς θα χρειαζόμαστε αυτά εδώ, να δείτε. Εδώ. Γιατί παίρνω 8, 12, 16. Μια χαρά, γιατί όχι. Λοιπόν, εδώ πέρα. Θα σας δείξω πώς θα κάνουμε φούρνους, coal χωρίς το coal και άλλα πολλά. Θα δείτε, είναι τέλειο αυτό το βίντεο, θα σας αρέσει πιστεύω πολύ. Γιατί κάποιοι δεν ξέρουν να παίζουν πολύ καλά και θα τις δείξω μέσα από αυτό το βίντεο πώς να παίζουν καλά. Λοιπόν, τώρα λίγο το σπάμε. Το σπάμε για αυτό. Εδώ, να το και εδώ, σπάστο. Έλα, τέλεια, πήραμε κι άλλο ξύλο, καλό. Αυτό το ξύλο όμως θα το χρειαστούμε για άλλο σκοπό, θα δείτε. Γιατί θα το χρειαστούμε. Θέλουμε επίσης πολύ νερά. Αλλιώς δεν θα φτιάξουμε φούρνο. Πάμε εδώ τώρα. Αυτό το ξύλο ξέρετε τι θα κάνω. Θα το κάνω κάτι άλλο. Δεν θα το κάνω αυτό που είπα. Θα το δώσω πάλι εδώ. Και θα το πάρω όλο. Τέλεια. Δώστε το πάνω εδώ πάλι. Τέλεια. Και τώρα μπορούμε να φτιάξουμε τα ξύλα. Μπορούμε να φτιάξουμε ένα crafting table και άλλα πολλά με αυτά τα θέλω, δείτε, γιατί το θέλω το crafting table για να κάνουμε εδώ μια αξίνα, ένα pickaxe, τι άλλο θέλω, μια όντως αξίνα, εδώ, γιατί κάτι κόλλησα, ωραία, τέλεια. Αχ, δεν έχουμε άλλα ξύλα, λοιπόν, θα φτιάξουμε, μην ανησυχείτε καθόλου, δεν τα παίρνουμε. Όχι, αυτό εδώ τα φέρω πίσω. Έχουμε και ένα σπαθί. Τι άλλα, εδώ χρειαζόμαστε και ένα φτιάρι. Και πιστεύω έχουμε όλα τα απαραίτητα. Θα σπάσουμε τώρα. Και ας μαζέψουμε λίγο ξύλο. Θέλω κι άλλο ξύλο, ποτέ δεν είναι αρκετό το ξύλο, να το ξέρετε αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ξύλο. Για μένα δηλαδή. Γιατί κάνω σχεδόν όλα μου τα πράγματα από το ξύλο. Η πέτρα είναι πάρα πολύ σημαντική, παιδιά. Η πέτρα είναι η πιο σημαντική γιατί κάνετε φούρνους, κάνετε πιο καλά όπλα, κάνετε πάρα πολλά πράγματα με την πέτρα. Είναι 1000 πράγματα. Για την ακρίβεια. 4, 2. Εντάξει, είναι γεμάτο ξύλο εδώ πέρα. Θα πάρω κι άλλο. Όπα, ένα λαγούδι. Τέλεια. Είμαστε στην Ελλάδα. Η οποία μάλλον θα μας φάζει για ντάμα. Τι νομίζετε εσείς? Κάτι έρχεται πάλι. Θέλω να μας φάει. Είναι πολύ κακιά. Πήγε. Τέλεια. Πάρουμε αυτό το τώρα. Πήραμε τέτοιο. Ας πάρουμε εδώ λίγο μήλο. Και εντάξει, αρχίζω να πεινάω λίγο. Δείτε τα εδώ πέρα κάτω. Δεν πειράζει γιατί έχει κάτι. Εδώ πέρα άμα θα πρέπει να αρχίσουμε και το χρειάζομαι. Όπα, εδώ πέρα βρήκα ένα σπίτι το οποίο είναι από πέτρα. Ας την πάρουμε όλη την πέτρα τώρα. Θα σας δείξω ποιο είναι το εκνευριστικό με την πέτρα. Ότι για να φτιάξετε τέτοια αξίνες πρέπει να τη σπάς με την αξίνα τη χάλια. Ενώ θες να φτιάξεις μια καλύτερη και τη σπάς με τη χάλια αξίνα για να φτιάξεις μια καλύτερη. Αυτό είναι πολύ εκνευριστικό για μένα. Αν σας αρέσουν αυτά τα είδη βίντεο με το Multicraft να μου το πείτε να κάνω κι άλλα. Για να το ξέρετε, γιατί δίνετε τρελή υποστήριξη. Πραγματικά δηλαδή σας παραδέχομαι με τις προβολές που μου δίνετε καθημερινά. Πόσο πέτρα έχουμε? Δεν έχουμε πολύ. Θέλουμε κι άλλοι για να φτιάξουμε πολλά και όπλα και τέτοια. Γιατί δεν μας είναι καθόλου αρκετή. Θα τις σπάσουμε σχεδόν όλες γιατί δεν ξέρετε εσείς. Λοιπόν, ξέρετε τι, για να μην βαριέστε, θα το βάλω εδώ και θα φτιάξουμε τώρα το φούρνο. Αν το φτιάξουμε ποτέ. Δεν! Για ένα!
Για ένα μόνο. Για ένα μόνο. Ας πάρουμε άλλο ένα και μετά θα το... Τι κάνω, γιατί το σπάω έτσι και δεν το σπάω έτσι. Τέλος πάντων, είναι εδώ πέρα, μάλλον με νευρίασε που του πήρα το σπίτι. Θα το πήγαμε εδώ το τέτοιο, εδώ, τέλειο, παράτο. Ή όχι, κάναμε κάτι λάθος. Και πλάκα. Τέλεια. Ας φτιάξουμε hole. Ας περιμένουμε λίγο ακόμα. Φτιάξουμε 2 hole. Καλό. Οκ, θα τις μαζέψουμε εδώ σπίτι. Να μην έρθει σπίτι. Ας πάρουμε και την πόρτα. Μπορεί να τη χρειαστούμε, που ξέρετε. Λοιπόν, εδώ πέρα θα σπάσουμε αυτή την πέτρα για να φτιάξουμε πανοπλίες και τέτοια. Όχι πανοπλίες δεν μπορείς να φτιάξεις νομίζω με την πέτρα. Δεν είμαι σίγουρος αν μπορείς να φτιάξεις. Δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι μπορείς να φτιάξεις με την πέτρα. Δεν νομίζω δηλαδή να φτιάχνεις με την πέτρα. Έχει και τούβλο εδώ, έχει πολλά, δεν έχει λίγα. Έχουν βάλει πολλά πράγματα εδώ πέρα. Αλλά εμείς θα πάρουμε την πέτρα γιατί αυτή χρειαζόμαστε. Σήμερα δίνουμε tips. Ελπίζω να καταλαβαίνετε πώς τα κάνω, επειδή τα κάνω λίγο γρήγορα, επειδή ξέρω να τα κάνω, γι' αυτό τα κάνω πιο γρήγορα. Αν τα κάνω πολύ γρήγορα, να μου το πείτε, να τα κάνω πιο αργά στο επόμενο βίντεο που θα είναι και αυτό με tips, αλλά καινούργια tips, πιο καλά tips. Δεν θα είναι παλιά tips. Εδώ πέρα έχει ένα κουτί. Τι μπορεί να έχει, τίποτα εντάξει. Είπαμε. Τώρα τι θέλουμε εδώ να φτιάξουμε. Ωραία φίλε. Φτιάχα τέτοια. Τώρα 5. Τάκ. Και ας φτιάξουμε για το ξύλο. Ας το πάρω. Θα φτιάξω και μία αξίνα γιατί αυτές χρειάζομαι συνήθως. Αυτά τα πράγματα βασικά χρειάζομαι. Και τώρα που έχω τέτοιο, γιατί να μην φτιάξω και ένα σπαθί. Τώρα που τα έχω. Και μας λείπει μόνο το φτιάρι. Θα το φτιάξουμε και το φτιάρι. Αλλά και λίγο loot. Και αυτό βάλει το εδώ, αυτό εδώ και βάλει αυτό εδώ, νομίζω. Βασικά, ας κρατάμε το κρέας στο χέρι. Ή βασικά όχι, άλλο θέλω. Ας βάλουμε εδώ και ας ψήσουμε αυτό το κρέας. Ας το έχουμε δηλαδή. Τέλεια, πάρε και αυτό τώρα να το ψήσεις. Το μόνο που δεν ξέρω είναι να ψήνεται αυτό. Ψήνεται. Όχι, δεν ψήνεται. Οκ, εντάξει, σιγά μην γινόταν. Λοιπόν, παίρνουμε το coal, το βάζουμε εδώ. Ας το σπάσουμε αυτό εδώ. Σπάει λίγο καλύτερα με την πέτρα, αν το δείτε. Εδώ πέρα, πάμε το ξύλο, είναι αυτό εδώ. Το σπάμε. Με λίγα λόγια σας είπα κάποια tips. Τώρα όμως δεν έχουμε άλλα tips. Δηλαδή τελειώσαν τα tips, αυτά ήθελα να σας πω πάνω κάτω. Επειδή πεινάω, ας φάω κάτι. Και να βάλουμε αυτό εδώ. Πάμε το κρεβάτι, το βάλουμε εκεί πέρα. Τέλεια. Τώρα, μπήκε το κρεβάτι μου, εκεί, ας κοιμηθούμε. Φυσικά δεν μπορούμε να κοιμηθούμε. Πρέπει να βρούμε ένα καταφύγιο για να κοιμηθούμε, σίγουρα. Ωραία, φίλε μου. Τι να κάνουμε, να σκάψουμε κάτω, ή βασικά όχι, ξέρω τι θα κάνουμε. Αυτό το σπίτι το οποίο το λαιλατίσαμε, θα κάνω κάτι το οποίο μάλλον δεν θα αρέσει σε αυτό το οποίο θα το κάνω. Πηδάμε! Σπάσει το ξύλο. Τέλεια, τώρα περνάμε. Δεν περνάμε, είναι αυτή εκεί. Φύγε! Έπεσα κάτω και αντίαστης. Τώρα θα έρθω εγώ, θα κάτσε. Να, εδώ ήθελα να πάω από την αρχή. Λοιπόν, το βάζω κάτω, κοιμόμαστε. Γιατί δεν μπορώ να κοιμηθώ, Έγινε μέρα. Έγινε μέρα τελικά. Κοιμήθηκα για 2 λεπτά, απλά δεν το κατάλαβα καν. Το κρεβάτι, φίλε, είναι δικό μου. Και ελπίζω να μην το πάρει αυτή. Εγώ το πήρα, εντάξει. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο το οποίο είναι το πρώτο επεισόδιο με tips. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe, γιατί με βοηθάει πολύ. Και θα τα πούμε στο επόμενο. Bye!